Γαμιέστε. Πώς σας φαίνεται όταν σας μιλάω έτσι? Εγώ ακούω νυχθημερών συνέχεια βρισχές και είμαι σίγουρος πως και εσείς ακούτε. Όμως δεν βλέπω να κοιτάζει κανείς περίεργα αυτούς που βρίζουν. Δυστυχώς είναι πιο αποδεκτό κάποιος να βρίζει παρά να γελάει. Εγώ έχω έναν τρόπο να εκφράζομαι που σχεδόν δεν έχω επιλογή. Όταν αναστατώνομαι γελάω και όταν χαίρομαι χοροπηδάω. Βλέπω γύρω μου ανθρώπους που παραξενεύονται ίσως επειδή δεν ξέρουν τι είναι ο αυτισμός και δεν μπορούν να καταλάβουν. Και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί οι τυπικοί δεν τα κάνουν αυτά. Δεν μπορώ να καταλάβω που περιορίζονται σε αρκετά πράγματα. Μιλάνε συνέχεια με μεταφορές και σπάνια λένε αυτά που θέλουν πραγματικά. Αλλά δεν τους κοροϊδεύω γι' αυτό. Και ενώ στη μεγάλη τους πλειοψηφία οι τυπικοί άνθρωποι είναι αυτοί που απορρίπτουν, που κοροϊδεύουν, που πολλές φορές μου ασκούν βία και μου κάνουν τη ζωή δύσκολη, χαρακτηρίζουν εμένα ως προβληματικό. Νομίζω ότι αυτό είναι θράσος. Είναι καιρός πια να τους δείξουμε ότι το να είναι κάποιος διαφορετικός δεν σημαίνει ότι είναι λιγότερος. Έχουμε όλοι δικαίωμα να ζούμε με αξιοπρέπεια σε αυτόν τον κόσμο. Είναι καιρός να βγούμε πια και να δείξουμε τη διαφορετικότητά μας. Αυτό. Θέλω να μας μιλήσει